Τη σεζόν 1975-76, η Ρεάλ Μαδρίτης ενθουσίασε τους οπαδούς σε όλο τον κόσμο, πετυχαίνοντας ένα σπουδαίο κατόρθωμα, υπερασπιζόμενη με επιτυχία τον τίτλο της στη Λα Λίγκα και σπέρνοντας τον φόβο στις καρδιές των Ευρωπαίων οπαδών του ποδοσφαίρου. Με μια γενιά ταλαντούχων παικτών, έπεδειξε ένα φλογερό αλλά και ρεαλιστικό και πειθαρχημένο επιθετικό στυλ υπό την καθοδήγηση του προπονητή Μίλιαν Μίλιανιτς. Όχι μόνο κατέκτησαν το 17ο εθνικό πρωτάθλημα, αλλά έγιναν και ένα αξέχαστο κομμάτι των αναμνήσεων μιας γενιάς που αγαπούσε το καθαρό αίμο, λευκό ποδόσφαιρο. Αλλά πίσω από αυτές τις ένδοξες στιγμές στο πράσινο γήπεδο υπήρχαν άτομα με πολύ μοναδικά πεπρωμένα. 50 χρόνια έχουν περάσει και ο χρόνος έχει χαράξει διαφορετικά σημάδια στη ζωή τους. Κάποιοι συνέχισαν να κατακτούν νέα ύψη στον πάγκο της προπονητικής. Κάποιοι επέλεξαν ένα ήσυχο μονοπάτι για να συλλογιστούν τη ζωή και άλλοι αναγκάστηκαν να τερματίσουν το ταξίδι τους, αφήνοντας εκατομμύρια καρδιές γεμάτες με τύψεις. Ας κοιτάξουμε πίσω στο ταραχώδες ταξίδι 19 ηρώων που αποτέλεσαν την ψυχή της χρυσής γενιάς της Ρεάλ Μαδρίτης. Ο Μιγκέλ Άγχελ ήταν η καρδιά και η ψυχή του τέρματος της Ρεάλ Μαδρίτης εκείνη τη σεζόν, με το παρατσούκλι El Gato, η γάτα, για τα εξαιρετικά αντανακλαστικά του που φαινόταν να αψηφούν τους νόμους της φυσικής. Με 32 εμφανίσεις εκείνη τη σεζόν, ήταν ο πιο αξιόπιστος τερματοφύλακας, μετατρέποντας κρίσιμες καταστάσεις σε απίστευτες αποκρούσεις με την αξιοσημείωτη ευκαινησία και τα γρήγορα αντανακλαστικά του. Στην ηλικία των 28 ετών, η απόδοση του Μιγκέλ Άγχελ ήταν μια εκθαμβωτική εμφάνιση, βοηθώντας τη Ρεάλ Μαδρίτης να γίνει η ομάδα με τα λιγότερα γκολ που δέχτηκε στο πρωτάθλημα. Όχι μόνο έπιανε την μπάλα με τα χέρια του, αλλά και με την ψυχραιμία και την ιδιοφυή κρίση του. Μετά από εκείνη την ιστορική σεζόν, η καριέρα του Μιγκέλ Άγχελ συνέχισε να είναι συνυφασμένη με την άσπρη φανέλα για περισσότερο από μια δεκαετία και έγινε ένας από τους σπουδαιότερους τερματοφύλακες στην ιστορία του συλλόγου, με συνολικά 18 χρόνια υπηρεσίας. Μετά την αποχώρησή του, παρέμεινε κοντά στον Μπερναμπέου, αναλαμβάνοντας διάφορους ρόλους, από προπονητής τερματοφυλάκων μέχρι διευθυντής προπονητικού κέντρου. Η προσωπική του ζωή είναι ένα υπόδειγμα πίστης και αφοσίωσης. Ωστόσο, η μοίρα του έφερε μια σκληρή δοκιμασία, πιο σοβαρή από οποιοδήποτε σουτ. Ξεκίνησε ένα θαραλέο ταξίδι ενάντια στην ALS, αμυοτροφική πλευρική σκλήρυνση. Την αντιμετώπισε με πνεύμα πολεμιστή, παραμένοντας αισιόδοξος και μοιράζοντας την εμπειρία του με άλλους σε παρόμοιες καταστάσεις. Η ανθεκτικότητά του ξυπνά αναμνήσεις από τον ακροβατικό τερματοφύλακα που κάποτε ήταν. Η πιο ενδιαφέρουσα πτυχή είναι η σύνδεση μεταξύ του ρόλου του ως φύλακα στο γήπεδο και της πραγματικής του ζωής. Η εικόνα κάποιου που πάντα στέκεται στην πρώτη γραμμή, προστατεύοντας το τέρμα από κάθε πίεση, φαινόταν να διαπερνά παράξενα τη ζωή του. Ενώ στο γήπεδο ήταν ένας ευκίνητος γάτος, εκτός γηπέδου, ο Μιγκέλ Άγχελ ήταν ένας ήσυχος, σταθερός άνθρωπος μέχρι την τελευταία στιγμή. Ωστόσο, αυτό το ένδοξο ταξίδι έφτασε στο τέλος του. Στις 6 Φεβρουαρίου 2024, ο Μιγκέλ Άγχελ απεβίωσε σε ηλικία 76 ετών. Ο θάνατός του άφησε ένα τεράστιο κενό στις καρδιές των Μαδριλένων, αλλά η κληρονομιά ενός φύλακα αγγέλου θα είναι για πάντα μια ιστορία ζωής που θα προκαλέσει σκέψεις για τις μελλοντικές γενιές. Ο Χουάν Σολ έφτασε στη Ρεάλ Μαδρίτη στη σεζόν 1975-76 από τη Βαλένθια ως ένας από τους καλύτερους δεξιούς μπακ της Ισπανίας. Στα 28 του έφερε φινέτσα και οξία κρίση στην άμυνα. Με 28 εμφανίσεις, ήταν ο τέλειος συνδετικός κρίκος μεταξύ της άμυνας και της μεσαίας γραμμής, παίζοντας με τη συμπεριφορά ενός τζέντλεμαν αλλά και με ακλόνητη αποφασιστικότητα. Άφησε το στίγμα του με απόλυτη συνέπεια και πάθος σε κάθε παιχνίδι. Αφού έφυγε από τη Μαδρίτη, επέστρεψε στη Βαλένθια και ολοκλήρωσε την καριέρα του εκεί. Μετά τη συνταξιοδότησή του, ο Χουάν Σολ ανέλαβε πολλούς ηγετικούς ρόλους στη Βαλένθια, αποτελώντας μια σημαντική γέφυρα μεταξύ των γενεών. Η προσωπική του ζωή ήταν ειρηνική, όπου αφιερώθηκε στην ανάπτυξη του παιδικού ποδοσφαίρου και σε φιλανθρωπικές δραστηριότητες. Ο Σολ ήξερε πάντα πώς να ισορροπεί την έγκλη του γηπέδου με την ιδιωτική του ζωή. Φαίνεται ότι η εικόνα ενός σιωπηλού ήρωα στο γήπεδο αντανακλούσε τέλεια την πραγματική του ζωή. Ωστόσο, στις 10 Νοεμβρίου 2020, ο Χουάν Σολ απεβίωσε σε ηλικία 73 ετών. Ο θάνατός του άφησε στους οπαδούς να θυμούνται μια ρομαντική φιγούρα με χαριτωμένα βήματα και ευγενή χαρακτήρα στο πράσινο γήπεδο.
Ο Χωσέ Λουίς Πεϊνάδο, γνωστός απλά ως Χωσέ Λουίς, ήταν ένας από τους βετεράνους παίκτες της ομάδας της Ρεάλ Μαδρίτης, στα 32 του. Παρά τον περιορισμένο χρόνο συμμετοχής του με μόνο 6 συμμετοχές, ο ρόλος του στα αποδυτήρια ήταν τεράστιος. Ήταν μια γέφυρα μεταξύ των γενεών, διατηρώντας την ταυτότητα και το πνεύμα του μαδριτισμού για τους νεότερους παίκτες. Με την εκτεταμένη εμπειρία κάποιου που ήταν στον σύλλογο για πάνω από μια δεκαετία, ήταν σύμβολο σταθερότητας και επαγγελματισμού. Αφού αποσύρθηκε από το ποδόσφαιρο, ο Χωσέ Λουίς μεταπήδησε στην προπονητική και την προπονητική στα παιδικά επίπεδα της Ρεάλ Μαδρίτης. Η προσωπική του ζωή ήταν μια απόδειξη ενός ανθρώπου που αφοσιώθηκε εξ ολοκλήρου σε έναν σύλλογο. Έζησε μια απλή ζωή, αποφεύγοντας τα σκάνδαλα και πάντα έχερε σεβασμού για την ταπεινότητά του. Η εικόνα ενός σιωπηλού βράχου στην άμυνα φαινόταν να ενσαρκώνει τέλεια την πραγματική του ζωή. Σήμερα, στα 82 του, ο Χωσέ Λουίς ζει μια ειρηνική ζωή με την οικογένειά του στη Μαδρίτη. Το ταξίδι του είναι μια απόδειξη σιωπηλής αφοσίωσης και έντονης αγάπης για το ποδόσφαιρο, συνεχίζοντας να αποτελεί λαμπρό παράδειγμα για τους νεαρούς παίκτες σχετικά με την αξία της πίστης. Ο Πύρη δεν ήταν μόνο η καρδιά και η ψυχή της μεσαίας γραμμής, αλλά και το απόλυτο σύμβολο μαχητικού πνεύματος. Στα 30 του, με 31 συμμετοχές και 13 γκολ, ήταν ένα αξιοσημείωτο φαινόμενο. Ένας αμυντικός μέσος με το ένστικτο του σκόρερ ενός κορυφαίου επιθετικού. Είχε παίξει στο παρελθόν μέσα σε πόνους με σπασμένο σαγόνι και γύψο στο χέρι, μία απόδειξη μιας ακλόνητης σιδερένιας θέλησης. Η καριέρα του Πύρη είναι μια επική ιστορία που κορυφώνεται με 10 τίτλους La Liga. Μετά την αποχώρησή του, πέτυχε το αδιανόητο. Ολοκλήρωσε τις ιατρικές του σπουδές και έγινε ο γιατρός της Ρεάλ Μαδρίτης. Στη συνέχεια ανέλαβε ρόλους ως τεχνικός διευθυντής και επί του παρόντος είναι επίτιμος πρόεδρος του συλλόγου. Η ζωή του Πύρη είναι ένας τέλειος συνδυασμός σωματικής και πνευματικής ικανότητας. Εκτός γηπέδου, είναι ένας ήρεμος, πνευματικός άνθρωπος με τεράστια εσωτερική δύναμη. Η σύνδεση μεταξύ του ρόλου του ως σιωπηλού ήρωα στο γήπεδο και της πραγματικής του ζωής έγκυται στην ικανότητά του να θεραπεύει και να καθοδηγεί. Σήμερα, στα 80 του χρόνια, ο Πύρη συνεχίζει να παίζει τον ρόλο ενός έμπειρου ηγέτη, με το πάθος του να καίγεται έντονα και κάθε φορά που εμφανίζεται, οι οπαδοί βλέπουν την εικόνα του θαραλέου αρχηγού που ήταν κάποτε. Ο Φρανσίσκο Ούρια, στην ομάδα της Ρεάλ Μαδρίτης κατά τη διάρκεια της σεζόν 1975-76, έπαιζε τον ρόλο ενός αξιόπιστου αριστερού μπακ. Στην ηλικία των 25 ετών, με 18 συμμετοχές. Παρήχε εξαιρετική ισορροπία και κάλυψη για τους συμπαίκτες του. Ο Ούρια δεν ήταν ο επιδεικτικός τύπος. Έπαιζε με σιδερένια πειθαρχία και ακριβή τάκλιν. Ήταν ένας σιωπηλός ήρωας, πρόθυμος να θυσιαστεί για να προστατεύσει την εστία της ομάδας του. Αφού έφυγε από τη Ρεάλ Μαδρίτης, η καριέρα του ήταν στενά συνδεδεμένη με την Sporting Gijón, όπου έγινε τοπικός θρύλος. Μετά τη συνταξιοδότησή του, ο Ούρια επέλεξε μια ήσυχη ζωή, εστιάζοντας στην ανάπτυξη του παιδικού ποδοσφαίρου στην Αστούριας και ζώντας μια ιδιωτική ζωή με την οικογένειά του. Είναι γνωστός ως άνθρωπος με ακεραιότητα, αφιερωμένος σε φιλανθρωπικές δραστηριότητες στην πόλη του. Η εικόνα ενός αφοσιωμένου φύλακα στο γήπεδο φαίνεται να ενσαρκώνει τέλεια τη ζωή του, χωρίς να χρειάζεται επένους, γνωρίζοντας μόνο ότι έχει εκπληρώσει τις ευθύνες του. Σήμερα, στα 74 του, ο Φρανσίσκο Ούρια ζει μια ειρηνική ζωή με την οικογένειά του και κάθε φορά που θυμάται εκείνη τη σεζόν, τα μάτια του εξακολουθούν να λάμπουν από υπερηφάνεια για τις μέρες που πέρασε δίπλα σε θρύλους. Ο Γκόγιο Μπενίτο, σε εκείνη την ομάδα, ήταν τρόμος για κάθε αντίπαλο επιθετικό, με το παρατσούκλι Χάτσα, το σφυρί. Στα 29 του, ήταν ένας ατσάλινος κεντρικός αμυντικός με μακριά μαλλιά και ένα χαρακτηριστικό μουστάκι, έτοιμος να χρησιμοποιήσει το σώμα του για να μπλοκάρει ακόμη και τα πιο επικίνδυνα σουτ. Με 29 εμφανίσεις, ήταν η ψυχή της άμυνας, παίζοντας με θάρρος που έφτανε στα όρια της απερισκεψίας. Αμήνθηκε όχι μόνο με τεχνική, αλλά και με μυϊκή δύναμη και ακλόνητη θέληση. Μετά από 13 ένδοξες σεζόν στον Μπερναμπέου, ο Μπενίτο αποσύρθηκε και έγινε ένα πολιτιστικό είδωλο του συλλόγου. Η προσωπική του ζωή ήταν γεμάτη με κοινωνικές δραστηριότητες και ένα ατελείωτο πάθος για τον αθλητισμό. Ωστόσο, τα τελευταία του χρόνια ήταν μια σιωπηλή και επώδυνη μάχη με την νόσο Αλτσχάιμερ. Ο κάποτε σιδηρούν άνθρωπος αντιμετώπισε τη διάβρωση της μνήμης του, όπου οι φλογεροί αγώνες σταδιακά επισκιάστηκαν από την ομίχλη του χρόνου. Η πιο ενδιαφέρουσα είναι η αντιθετική εικόνα ενός γενναίου πολεμιστή που μεταμόρφωσε τη ζωή του. Ένας άνθρωπος που κάποτε δεν φοβόταν κανέναν αντίπαλο στο γήπεδο, τώρα αντιμετώπιζε έναν αόρατο εχθρό μέσα στο μυαλό του. Ωστόσο, αυτό το ταραχώδες ταξίδι έφτασε στο τέλος του. Στις 2 Απριλίου
2020, ο Γκόγιο Μπενίτο απεβίωσε σε ηλικία 73 ετών λόγω επιπλοκών από την ασθένειά του εν μέσω της πανδημίας. Ο θάνατός του άφησε ένα τεράστιο κενό στις καρδιές των οπαδών. Μια υπενθύμηση μιας εποχής όπου οι κεντρικοί αμυντικοί έπαιζαν με όλη τους τη δύναμη. Ο Μαριάνο Γκαρθία Ρεμόν ήταν η ακλόνητη άγκυρα στις σκιές της Ρεάλ Μαδρίτης εκείνη τη χρονιά. Στην ηλικία των 25 ετών, παρά το γεγονός ότι έπαιξε μόνο 3 αγώνες τη σεζόν, 1975-76 λόγω της συντριπτικής παρουσίας των συμπαικτών του, ο Ρεμόν εξακολουθεί να θυμάται ως ο ήρωας της Οδυσσού, μετά τη θρυλική του απόδοση στη Σοβιετική Ένωση λίγα χρόνια νωρίτερα. Ήταν ένας τερματοφύλακας με εξαιρετική αντίληψη του χώρου και προθυμία να θυσιαστεί όποτε του δινόταν η ευκαιρία. Η υπομονή και ο επαγγελματισμός του ήταν κρίσιμοι καταλύτες για την ενίσχυση του υγιούς ανταγωνισμού στην αμυντική γραμμή. Μετά την αποχώρησή του από το ποδόσφαιρο, η καριέρα του Ρεμόν πήρε μια πιο απαιτητική πνευματικά τροπή στον πάγκο της προπονητικής. Είχε την τιμή να προπονήσει τη Ρεάλ Μαδρίτης το 2004 και διετέλεσε βοηθός αρκετών φημισμένων προπονητών. Η ζωή του ξεδιπλώθηκε με σεβασμό στην επαγγελματική κοινότητα, όπου ήταν γνωστός ως ο σιωπηλός αρχιτέκτονας των αμυντικών τακτικών. Ο Ρεμόν επέλεξε μια απλή ζωή αφού έφυγε από το γήπεδο, αφιερώνοντας χρόνο στην οικογένειά του και εμφανιζόμενος περιστασιακά στην τηλεόραση ως οξύς σχολιαστής. Σήμερα, στα 75 του, ο Γκαρσία Ρεμόν ζει μια ειρηνική ζωή με την οικογένειά του. Το ταξίδι του αποτελεί απόδειξη του ακλόνητου πνεύματος κάποιου που, αν και δεν είναι πάντα ο νούμερο 1, είναι πάντα καλύτερα προετοιμασμένος να είναι ο νούμερο 1 όταν χρειάζεται. Ο Χωσέ Αντώνιο Καμάτσο ήταν ο ακρογωνιαίος λίθος της άμυνας του αριστερού μπακ, ένας αληθινός πολεμιστής με ένα αδιάκοπο, φλογερό στυλ παιχνιδιού. Στην ηλικία των 20 ετών, επέδειξε απίστευτη ψυχραιμία σε 33 εμφανίσεις, αφήνοντας το στίγμα του με επιθετικά τάκλιν και μαχητικό πνεύμα σαν έμπειρου στρατιώτη. Επαναπροσδιορίσε την έννοια του σύγχρονου ακραίου μπακ, σταθερός στην άμυνα και εκρηκτικός όταν προωθείται στην επίθεση. Μετά από αυτή την επιτυχία, ο Καμάτσο αφιέρωσε ολόκληρη την 15χρονη καριέρα του στη Ρεάλ Μαδρίτης, αποτελώντας ένα διαρκές σύμβολο πίστης με πάνω από 400 συμμετοχές. Όταν μεταπήδησε στην προπονητική, ηγήθηκε τόσο της Εθνικής Ισπανίας όσο και της Ρεάλ Μαδρίτης με το ίδιο φλογερό πάθος που επέδειξε κατά τη διάρκεια της ποδοσφαιρικής του καριέρας. Η εικόνα του Καμάτσο με τις ιδρωμένες μασχάλες του στο περιθώριο στο παγκόσμιο κύπελο του 2002 έγινε ένα εμβληματικό σύμβολο αφοσίωσης. Εκτός γηπέδου, ήταν ένας ειλικρινής, ευέξαπτος αλλά ειλικρινής άνθρωπος που έβαζε πάντα το συμφέρον της ομάδας πάνω απ' όλα. Η σύνδεση μεταξύ του ρόλου του ως πολεμιστή στο γήπεδο και της πραγματικής του ζωής ήταν απόλυτης συνέπειας. Σήμερα, στα 70 του, ο Καμάτσο συνεχίζει να παίζει τον ρόλο ενός έμπειρου μέντορα, ενός πρεσβευτή του ισπανικού ποδοσφαίρου, του οποίου τα λόγια εξακολουθούν να φέρουν το βάρος των ένδοξων χρόνων μάχης του. Ο Βιθέντε Ντελ Μπόσκε, στην ομάδα της Ρεάλ Μαδρίτης κατά τη διάρκεια της σεζόν 1975-76, ήταν ο εγκέφαλος της μεσαίας γραμμής, ένας μέσος με αριστοτεχνική τακτική όραση. Στην ηλικία των 25 ετών, με 30 συμμετοχές, έπαιζε με τη συμπεριφορά ενός τζέντλεμαν, ήρεμος, ακριβής και απίστευτα χαριτωμένος. Ο Ντελ Μπόσκε δεν χρειαζόταν φανταχτερές κινήσεις για να λάμψει. Κέρδιζε την εμπιστοσύνη των οπαδών με την ικανότητά του να ελέγχει τον ρυθμό του αγώνα και τις πάσες του που διέλυαν τις αντίπαλες άμυνες. Μετά την αποχώρησή του από το ποδόσφαιρο, η καριέρα του έφτασε στο απόγειό της όταν οδήγησε τη Ρεάλ Μαδρίτης και την εθνική ομάδα της Ισπανίας στην κατάκτηση παγκόσμιων πρωταθλημάτων. Είναι ο μόνος προπονητής στην ιστορία που έχει κερδίσει το Champions League, το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα και το Παγκόσμιο Κύπελο. Η ζωή του Ντελ Μπόσκε αποτελεί παράδειγμα ανοχής και ταπεινότητας. Είναι γνωστός ως ένας υπέροχος πατέρας, ειδικά για την αφοσιωμένη φροντίδα του γιού του, Άλβαρο, ο οποίος έχει σύνδρομο Down. Η εικόνα ενός ήρεμου μαέστρου στο γήπεδο φαίνεται να αντικατοπτρίζει την πραγματική του ζωή. Έναν άνθρωπο που πάντα διατηρούσε ισορροπία και καλοσύνη εν μέσω τεράστιας πίεσης. Σήμερα, στα 74 του χρόνια, ο Ντελ Μπόσκε ζει μια ειρηνική ζωή με την οικογένειά του μετά την αποχώρησή του από την προπονητική. Το ταξίδι του αποτελεί απόδειξη ακούραστης προσπάθειας και συνεχίζει να εμπνέει τη νεότερη γενιά με την ανθρωπιστική του φιλοσοφία. Ο Πολ Μπράιτνερ ήταν μια παράξενη αλλά και σαγηνευτική παρουσία. Στα 24 του, ο Γερμανός παίκτης με τα χαρακτηριστικά σγουρά μαλλιά του και την αντισυμβατική πολιτική σκέψη έφερε μια νέα προοπτική στις θέσεις του ακραίου αμυντικού και του μέσου.
Με 25 εμφανίσεις και 6 γκολ, δεν ήταν απλώς ένας αμυντικός παίκτη, αλλά και το τακτικό μυαλό ολόκληρης της ομάδας. Ο Μπράιτνερ έπαιζε με εξαιρετική ευφυΐα, ικανότητα ανάγνωσης παιχνιδιού σαν master to go και εκπληκτικά shoot από μακρινή απόσταση που έγιναν το σήμα κατά τεθέν του. Η επαγγελματική πορεία του Μπράιτνερ μετά τη Ρεάλ Μαδρίτης κορυφώθηκε με μια ένδοξη επιστροφή στην Bayern Μονάχου, όπου έγινε ένας από τους μεγαλύτερους παίκτες στην ιστορία του γερμανικού ποδοσφαίρου. Μετά τη συνταξιοδότησή του, έγινε ένας οξύς κριτικός ποδοσφαίρου, στρατηγικός σύμβουλος και επιτυχημένος επιχειρηματίας. Εκτός γηπέδου, ο Μπράιτνερ ήταν ένας άνθρωπος με τεράστιες γνώσεις, πάντα έτοιμος να μιλήσει για κοινωνικά ζητήματα, αντανακλώντας την επαναστατική του φύση στο γήπεδο. Ποτέ δεν αποδέχτηκε ξεπερασμένα στερεότυπα. Η σύνδεση μεταξύ του ρόλου του ως καλλιτέχνη του ποδοσφαίρου και της πραγματικής του ζωής ήταν μια συνεχής λαχτάρα για ελευθερία και καινοτομία. Σήμερα, στα 74 του χρόνια, ο Πολ Μπράιτνερ ζει μια ειρηνική αλλά και γεμάτη επιρροή ζωή. Το ταξίδι του αποτελεί απόδειξη της διάνοιας και της αδιάκοπης προσπάθειας, συνεχίζοντας να εμπνέει νέους παίκτες να παίζουν ποδόσφαιρο με μυαλό και καρδιά. Ο Χουάν Κάρλος Τουρίνο έφερε στη Ρεάλ Μαδρίτη στη σεζόν 1975-76 ένα αμυντικό στυλ βαθιά ριζωμένο στην αργεντίνικη τέχνη. Παρά το γεγονός ότι ήταν 31 ετών και αγωνίστηκε μόνο μία φορά σε εκείνη τη σεζόν που κατέκτησε το πρωτάθλημα λόγω επίμονων τραυματισμών, η επιρροή του από τα προηγούμενα χρόνια παρέμεινε απίστευτα ισχυρή. Ήταν ένας αμυντικός με εξαιρετική ατομική τεχνική, εξαιρετική επίγνωση της κατάστασης και εξαιρετικά ήρεμη συμπεριφορά. Αφού έφυγε από τη Μαδρίτη, επέστρεψε στην Αργεντινή για να παίξει και άρχισε να συμμετέχει σε δραστηριότητες που προστατεύουν τα δικαιώματα των παικτών. Μετά τη συνταξιοδότησή του, ο Τουρίνο έγινε ενεργός κοινωνικός ακτιβιστής, κατέχοντας σημαντική θέση στην Ένωση Αργεντινών Παικτών, AFA. Η προσωπική του ζωή ήταν συνυφασμένη με τις προσπάθειες για τη βελτίωση της ζωής των αθλητών και την προώθηση της αθλητικής εκπαίδευσης. Η εικόνα ενός προστάτη στο γήπεδο φάνηκε να επηρεάζει παράξενα τη ζωή του, καθώς μεταβαίνει από την προστασία του φιλέ στην προστασία των δικαιωμάτων των συναδέλφων του. Ωστόσο, αυτό το ανθρώπινο ταξίδι έπρεπε να τελειώσει. Στις 7 Μαρτίου 2017, ο Χουάν Κάρλος Τουρίνο απεβίωσε σε ηλικία 72 ετών λόγω καρδιακής ανεπάρκειας. Ο θάνατός του άφησε τόσο την Ισπανία όσο και την Αργεντινή να θρηνούν την απώλεια μιας ευγενούς ποδοσφαιρικής προσωπικότητας. Ο Γκίντερ Νέτσερ ήταν μια υπέροχη προσθήκη στην ομάδα της Ρεάλ Μαδρίτης εκείνη τη χρονιά. Στα 31 του, ο Γερμανός μέσος με τα ρομαντικά ξανθά μαλλιά του είχε παίξει 29 αγώνες, φέρνοντας ένα μαγευτικό και ελεύθερο στυλ ποδοσφαίρου. Ο Νέτσερ ήταν το είδος του παίκτη που μπορούσε να αλλάξει την πορεία ενός αγώνα με μία μόνο τέλεια εύστοχη μακρινή πάσα. Έπαιζε με όλη την αυτοπεποίθηση και το εγώ μιας ιδιοφυΐας, μετατρέποντας το στάδιο σε δική του σκηνή. Η επαγγελματική πορεία του Νέτσερ μετά τη Ρεάλ Μαδρίτης ξεκίνησε με την επιστροφή του στη Γερμανία και την επακόλουθη μεγάλη επιτυχία στον τομέα της αθλητικής διοίκησης και των μέσων ενημέρωσης. Μετά την αποχώρησή του από το ποδόσφαιρο, έγινε ένας από τους πιο επιδραστικούς σχολιαστές στη Γερμανία, καθώς και ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας στα τηλεοπτικά δικαιώματα. Στην πραγματική ζωή, ο Νέτσερ ήταν ένας κομψός άνθρωπος με αγάπη για τα αυτοκίνητα και την ομορφιά, απόλυτα ευθυγραμμισμένος με το φανταχτερό στυλ παιχνιδιού του στο γήπεδο. Η σύνδεση μεταξύ του ρόλου του ως καλλιτέχνη του ποδοσφαίρου και της πραγματικής του ζωής ήταν η επιθυμία για αυτοέκφραση και ένα όραμα μπροστά από την εποχή του. Σήμερα, στα 81 του χρόνια, ο Γκίντερ Νέτσερ ζει μια ειρηνική ζωή με την οικογένειά του στην Ελβετία. Το ταξίδι του αποτελεί απόδειξη δημιουργικότητας και αδιάκοπης προσπάθειας και συνεχίζει να αποτελεί σύμβολο κομψότητας στο ποδόσφαιρο. Ο Μανουέλ Βελάθκεθ, στην ομάδα της σεζόν 1975-76, ενσάρκωσε την αγνή ομορφιά του ποδοσφαίρου. Στην ηλικία των 32 ετών, με 22 συμμετοχές, έθεσε τον ρυθμό για τη Λευκή Συμφωνία της Μαδρίτης. Ο Βελάθκεθ διέθετε εξαιρετική ατομική τεχνική και μια εκλεπτισμένη ικανότητα στις πάσες που δεν συγκρίνονται με λίγους. Ήταν ένας παίκτης που έπαιζε με φαντασία, βρίσκοντας πάντα τις πιο δημιουργικές λύσεις στους πιο στενούς χώρους. Αφού αφιέρωσε τα νιάτα του για 12 σεζόν στη Ρεάλ Μαδρίτης, αποσύρθηκε και επέλεξε ένα πιο ήσυχο μονοπάτι. Ο Βελάθκεθ δεν ακολούθησε καριέρα προπονητή, αλλά επικεντρώθηκε στις επιχειρήσεις και στις δραστηριότητες του Συλλόγου Βετεράνων. Η προσωπική του ζωή ήταν πολύ ιδιωτική. Ήταν οικογενειάρχης και πάντα διατηρούσε την ταπεινότητα ενός αληθινού καλλιτέχνη.
Φαίνεται ότι η εικόνα ενός σιωπηλού μαέστρου στο γήπεδο ενσάρκωνε τη ζωή του. Δεν χρειαζόταν εκθαμβωτική φήμη, μόνο αναγνώριση από εκείνους που τον καταλάβαιναν. Ωστόσο, αυτό το κομψό ταξίδι έπρεπε να τελειώσει. Στις 15 Ιανουαρίου 2016, ο Μανουέλ Βελάθκεθ απεβίωσε σε ηλικία 72 ετών. Ο θάνατός του άφησε βαθιά θλίψη σε μια γενιά παικτών που έπαιζαν για το αγνό πάθος και την ταυτότητα του συλλόγου τους. Ο Κάρλος Αλόνσο Γκοντζάλες, γνωστός και ως Σαντιγιάνα, ήταν ένας θανάσιμος επιθετικός στην περιοχή του πέναλτι με εναέριες ικανότητες που φαινόταν να αψηφούν τη βαρύτητα. Στην ηλικία των 23 ετών, με 30 εμφανίσεις και 12 γκολ, απέδειξε ότι είναι ένας από τους καλύτερους σέντερ επιθετικούς στην ιστορία. Ο Σαντιγιάνα δεν ήταν ψηλός, αλλά η ικανότητά του να σταματάει στον αέρα ήταν μαγική, μετατρέποντας τις κεφαλιές σε μια υψηλή μορφή τέχνης. Μετά από 17 σεζόν και σχεδόν 300 γκολ για τη Ρεάλ Μαδρίτης, αποσύρθηκε και έγινε ένας επιτυχημένος επιχειρηματίας στους τομείς του αθλητισμού και του μάρκετινγκ. Στην πραγματική ζωή, ο Σαντιγιάνα είναι ένα ήρεμο, οξυδερκές άτομο με επαγγελματική συμπεριφορά. Πάντα αφιερώνει χρόνο για την οικογένειά του και είναι ένας έμπειρος παίκτης γκολφ μετά τη συνταξιοδότησή του. Η σύνδεση μεταξύ του ρόλου του ως εναέριος ήρωας και της πραγματικής του ζωής έγκυται στην ικανότητά του να ξεπερνά την πίεση και να επιδιώκει υψηλότερους στόχους. Σήμερα, στα 72 του, ο Σαντιγιάνα συνεχίζει να υπηρετεί ως πρεσβευτής εμπειρίας για τον σύλλογο. Το ταξίδι του είναι μια απόδειξη της αδιάκοπης προπόνησης και κάθε φορά που οι οπαδοί μιλούν για τα γκολ του με κεφαλιά, το όνομα του Σαντιγιάνα παραμένει το υψηλότερο σημείο αναφοράς. Ο Ρομπέρτο Μαρτίνεθ, στην ομάδα της σεζόν 1975-76, ήταν ένας δυναμικός και κοφτερός επιθετικός. Στην ηλικία των 29 ετών, με 24 συμμετοχές και 7 γκολ, έφερε δυναμισμό στην επίθεση χάρη στο επιθετικό στυλ παιχνιδιού του και την γρήγορη ικανότητα στο τελείωμα. Δεν ήταν ο τύπος του παίκτη που του άρεσε να επιδεικνύεται. Ο Ρομπέρτο σκόραρε χάρη στην αποτελεσματικότητα και την έξυπνη τοποθέτησή του. Αφού έφυγε από τη Ρεάλ Μαδρίτης, συνέχισε να αγωνίζεται για την Εσπανιόλ και σημείωσε περαιτέρω επιτυχίες. Μετά τη συνταξιοδότησή του, ο Ρομπέρτο επέλεξε μια ήσυχη ζωή, εστιάζοντας στην προπονητική σε χαμηλότερα πρωταθλήματα και αφιερώνοντας χρόνο στην οικογενειακή του επιχείρηση. Είναι γνωστός ως ένας αξιοσέβαστος, ιδιωτικός άνθρωπος που λατρεύει τις μέρες του ως παίκτης. Η εικόνα ενός σιωπηλού δολοφόνου στο γήπεδο φαίνεται να ενσαρκώνει τέλεια τη ζωή του, να κάνει καλά τη δουλειά του χωρίς να επιδιώκει την προσοχή του κοινού. Σήμερα, στα 79 του, ο Ρομπέρτο Μαρτίνεθ ζει μια ειρηνική ζωή με την οικογένειά του, παρακολουθώντας ακόμα το ποδόσφαιρο με το φλεγόμενο πάθος κάποιου που κάποτε ανέπνεε την πύρινη ατμόσφαιρα του Μπερναμπέου.